Λοιπόν, το θέμα που διάλεξα να θίξουμε σήμερα αφορά τις οικονομικές υπηρεσίες των Δήμων και όσους, χωρίς να ανήκουν στις οικονομικές υπηρεσίες, εμπλέκονται στην οικονομική διαχείριση. Ο λόγος που επέλεξα αυτό το θέμα είναι γιατί διαπίστωσα με κάποια έκπληξη ότι παρόλο που το 2021 μεταβλήθηκε ριζικά η νομοθεσία καταρχήν και στη συνέχεια η νομολογία του Ελεκτικού Συνεδρίου ως προς το καυτό ζήτημα των καταλογισμών με τους οποίους απειλούνται οι υπάλληλοι που εμπλέκονται στη διαχείριση, αυτή η μεταβολή δεν έχει γίνει αντιληπτή στη μεγάλη μάζα των ενδιαφερομένων. Και οι περισσότεροι συνεχίζουν να λειτουργούν με την κουλτούρα που είχε διαμορφωθεί μέχρι το 2021. Δηλαδή, ποια ήταν η κουλτούρα αυτή? Ότι οι συντάκτες και οι προϊστάμενοι των υπηρεσιών ανάληψης, εκαθάρισης και εντολής δαπανών, όπως και οι ταμείες που εξοφλούν τα εντάλματα, ευθύνονται για τα πάντα. Για κάθε παράμετρο δαπανών που κρίνονται εκ των υστέρων μη νόμιμες. Δηλαδή, το Ελεκτικό Συνέδριο απαιτούσε μέχρι τη χρονολογία αυτή από τους εν λόγω υπαλλήλους να ασκούν επί των δαπανών τον ίδιο έλεγχο, τον ίδιο ευρύ και καθολικό έλεγχο που ασκούσε ο Επίτροπος του Ελεκτικού Συνέδριου. Αυτό προφανώς, αυτή η απέτηση ενεργοποίησε τα αντανακλαστικά, τα φοβικά αντανακλαστικά των υπαλλήλων, οι οποίοι με λίγα λόγια αισθάνονται ασφαλείς όταν δεν πληρώνουν τίποτα. Και όταν πληρώνουν κάτι, το ερευνούν σε βάθος 14 γενεών. Όσο πιο παλιά, τόσο πιο καλά. Και επίσης φορτώνουν τα χρηματικά εντάλματα με άχρηστα περιττά δικαιολογητικά, γιατί θεωρούν ότι όσο πιο βαρύ είναι ένα χρηματικό ένταλμα, ως προς το βάρος του εννοώ, το βάρος του, όχι το ειδικό βάρος, και το βάθος και το της ζυγαριάς το βάρος, όσο πιο βαρύ είναι, τόσο πιο ασφαλές. Λοιπόν, στον πίνακα 1, το οποίο βλέπετε, περιλαμβάνονται ορισμένες περιπτώσεις δαπανών που κρίθηκαν μη νόμιμες από το Ελεκτικό Συνέδριο. Και είναι μη νόμιμες. Και χωρίς να υπήρχε η νομολογία του Ελεκτικού Συνεδρίου, και από μόνοι μας θα μπορούσαμε να καταλήξουμε στο συμπέρασμα ότι δεν γίνεται ο Δήμος να αγοράζει χριστουγεννιάτικα δώρα για τους υπαλλήλους ή το Πάσχα να μοιράζει αρνιά στους υπαλλήλους. Δεν είναι ανοητό. Ή να διοργανώνει εκδρομές μαθητών ή δημοτών αδιακρίτως, χωρίς να βάζει κριτήρια, έτσι ώστε να παρέχει τη δυνατότητα εκδρομής σε όσους δεν μπορούν με δικά τους μέσα να πάνε. Ή να στέλνει ευχετήριες κάρτες με λεφτά του Δήμου η διοίκηση, ή να αναρτά στον τύπο ή ραδιοφωνικά ή τηλεοπτικά μηνύματα, ευχετήρια μηνύματα εν ώψη των Χριστουγέννων και του Πάσχα, ή να αγοράζει ο Δήμος προσκλήσεις για χορούς και χοροεσπερίδες και δεν ξέρω και εγώ τι. Είναι δαπάνες οι οποίες με βάση τη λογική δεν χρειάζεται κανείς να είναι νομομαθής, αντιλαμβάνεται ότι δεν είναι νόμιμες. Το ερώτημα είναι, αυτές οι δαπάνες
που είναι μη νόμιμες, είναι ταυτόχρονα και καταλογιστές? Δηλαδή, εάν πάρει απόφαση το αρμόδιο όργανο, συλλογικό, και εγκρίνει τη διοργάνωση μιας εκδρομής δημοτών ή τη διοργάνωση μιας εκδρομής μαθητών εκπαιδευτικού χαρακτήρα. Και για τις δύο αυτές δαπάνες ο Δήμος δεν είναι αρμόδιος, γιατί για τις εκπαιδευτικές εκδρομές των μαθητών αρμόδια είναι η εκπαίδευση. Για δε τις εκδρομές των δημοτών και την ψυχαγωγία τους, ο Δήμος είναι αρμόδιος αν αφορά επιλεγμένο κοινό, όχι διακρίτως. Παίρνει λοιπόν απόφαση το Δημοτικό Συμβούλιο ή η Δημοτική Επιτροπή και εγκρίνει την πραγματοποίηση μιας τέτοιας δαπάνης. Και πληρώνεται η δαπάνη αυτή. Θα καταλογιστεί σε βάρος των εκαθαριστών, των συντακτών και του ταμεία? Δεν θα καταλογιστεί. Γιατί θα κριθεί μεν μη νόμιμη, αλλά εφόσον η εκαθάριση, η εντολή και η πληρωμή της δαπάνης βασίζονται σε απόφαση συλλογικού οργάνου, οι υπάλληλοι δεν έχουν ευθύνη. Εκτός από τον ΠΟΗ, ο οποίος θα κληθεί να εκφράσει άποψη στο στάδιο της ανάληψης της δαπάνης. Εκεί θα πρέπει δηλαδή να κριθεί αν ο Δήμος μπορεί ή όχι να πραγματοποιήσει τέτοια δαπάνη. Και ο ΠΟΗ είναι υποχρεωμένος σε εκείνο το στάδιο να αμφισβητήσει την νομιμότητα της δαπάνης και να υπογράψει την ανάληψη αν δεχθεί εντολή. Οι άλλοι εμπλεκόμενοι δεν ευθύνονται. Δηλαδή, κάθε μη νόμιμη δαπάνη δεν σημαίνει ότι είναι και καταλογιστέα, διότι καταλογιστέα είναι η δαπάνη που συνιστά έλλειμμα. Έλλειμμα, δηλαδή ποσό χρημάτων, το οποίο έπρεπε να βρίσκεται στο ταμείο και δεν βρίσκεται. Λείπει. Είτε γιατί ιδιοποιήθηκε παράνομα από κάποιον, είτε γιατί βγήκε από το ταμείο για δαπάνη που δεν έπρεπε να πραγματοποιηθεί. Και θα σας αναφέρω κάποιες περιπτώσεις ελλειμμάτων. Αν πάμε στον πίνακα 2, ναι, φαίνονται. Πρώτο και κυριότερο, δεν καταβάλλεται χρηματικά ποσά σε κανέναν χωρίς χρηματικό ένταλμα. Απαγορεύεται διαρροπάλου. Ξέρετε ότι υπήρχε Δήμος ο οποίος πλήρωνε σοριδών ποσά κατόπιν γραπτών εντολών της διοίκησης, οι οποίες γραπτές εντολές επικαλούνταν το επίγον της πληρωμής, και οι δαπάνες αυτές πληρώθηκαν, κάποιες ενταλματοποιήθηκαν εκ των υστέρων, όσες ενταλματοποιήθηκαν έστω και εκ των υστέρων θεωρήθηκαν καλώς γενόμενες, όσες όμως δεν είχαν ενταλματοποιηθεί όταν διενεργήθηκε ο έλεγχος, καταλογίστηκαν όλες σε βάρος των υπαλλήλων της Ταμειακής Υπηρεσίας που προέβησαν στην εκταμείευση, παρόλο που οι υπάλληλοι της Ταμειακής Υπηρεσίας στην αρχή αρνήθηκαν να το κάνουν και το έκαναν κατόπιν δεύτερης εντολής. Το Ελεκτικό Συνέδριο θεώρησε ότι και 101 εντολές να έπαιρναν οι υπάλληλοι ήταν υποχρεωμένοι να μην τις εκτελέσουν και καταλογίστηκαν. Μια άλλη περίπτωση την αναφέρω γιατί απασχολεί στην πράξη πολλούς υπαλλήλους, είναι η ενταλματοποίηση της δαπάνης σε βάρος του σωστού κωδικού αριθμού. Εάν η ενταλματοποίηση σε βάρος μη σχετικού κωδικού αριθμού οφείλεται απλά σε λάθος, τότε η δαπάνη δεν καταλογίζεται. Είναι τυπική, είναι διαδικαστική. Εάν όμως είναι σκόπιμη, δηλαδή θέλω να κάνω μια χριστουγεννιάτικη εκδήλωση
δεν έχω χρήματα στον οικείο κωδικό ρυθμό των εκδηλώσεων και έχω χρήματα στην προμήθεια επίπλων, παράδειγμα, δεν γίνεται να πάρω λεφτά από τα έπιπλα και να τα βάλω στις εκδηλώσεις. Εκεί πιθανόν η δαπάνη να καταλογιστεί. Και επίσης απαγορεύεται διαρροπάλου η εξωταμιακή διαχείριση. Δηλαδή, στην πράξη τι περιπτώσεις υπήρχαν. Υπήρξαν περιπτώσεις που ο Δήμος προσέφερε υπηρεσίες με βιτιοφόρα αποχετεύσεων στο Δήμο του και έπαιρνε αντίτιμο. Έστειλε, ας πούμε, το βιτιοφόρο, έπαιρνε αντίτιμο. Το αντίτιμο το έπαιρνε ο οδηγός του οχήματος. Το παρέδιδε ο οδηγός στον αρμόδιο αντιδήμαρχο και ο αντιδήμαρχος έπαιρνε αυτά τα χρήματα, δεν τα εισήγαγε στη διαχείριση με γραμμάτιο εις πράξεως και τα ξόδευε για ανάγκες του Δήμου χωρίς χρηματικά εντάλματα. Αυτό καταλογίστηκε, παρόλο που ο αντιδήμαρχος απέδειξε ότι τα χρήματα δεν τα βρίζει στη τσέπη του, τα ξόδεψε για ανάγκες του Δήμου. Δεν επιτρέπεται. Άλλος Δήμος είχε υπαίθρια αγορά και στην υπαίθρια αγορά πλήρωναν οι συμμετέχοντες, οι μικροπολιτές. Αυτά τα χρήματα δεν τα εισήγαγε στη διαχείριση και έκανε το ίδιο πράγμα με τον προηγούμενο. Και στην περίπτωση αυτή καταλογίστηκε. Στην εξόφληση των ενταλμάτων γίνονται διάφορες κρατήσεις, φορολογικές ή άλλες. Πληρώνει ο ταμείας το καθαρό, κρατάει τις κρατήσεις και δεν τις αποδίδει. Δεν τις αποδίδει γενικώς, όχι δεν τις αποδίδει έγκαιρα, δεν τις αποδίδει ποτέ. Αυτό είναι έλλειμμα. Μια άλλη ερώτηση θα κάνω όμως τώρα για να δω πώς λειτουργείτε όσοι ανήκετε σε οικονομικές υπηρεσίες. Έρχεται στο Ταμείο ένα χρηματικό ένταλμα χωρίς αποδεικτικά φορολογικής και ασφαλιστικής ενημερότητας, ενώ έπρεπε, λόγω ποσού να υπάρχουν, ή έρχεται ένταλμα με αποδεικτικά που περιέχουν όρο παρακράτησης και ο ταμείας δεν τηρεί τον όρο παρακράτησης και τα αποδίδει όλα στο δικαιούχο. Εδώ έχουμε έλλειμμα καταλογιστέο ή όχι? Έχουμε? Λάθος. Λάθος. Δεν έχουμε. Έχουμε μη σύνομη συμπεριφορά του ταμεία. Βεβαίως, έπρεπε να ελέγξει αν υπάρχουν αποδεικτικά και δεύτερον, έπρεπε να τηρήσει τον όρο παρακράτησης. Και δεν το έκανε. Βεβαίως, λάθος έκανε ο ταμείας. Αλλά δεν είναι καταλογιστέο το λάθος. Γιατί δεν είναι καταλογιστέο? Διότι αυτό το ποσό που ο ίδιος δεν παρακράτησε ή το ποσό που κατέβαλε χωρίς να ελέγξει αν υπήρχε αποδεικτικό φορολογικής και ασφαλιστικής ενημερότητας, δεν χάνεται, δεν εξαφανίζεται. Ο ΕΦΚΑ και το δημόσιο μπορούν κάλλιστα να τα αναζητήσουν από τον δικαιούχο. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει έλλειμμα. Δεν υπάρχει καταλογισμός. Και αυτό και στην πράξη γίνεται συχνά και έγινε κάποια χρόνια πριν, όταν το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων βγήκε παγανιά στους Δήμους να βελτιώσει τα έσοδά του και διαπίστωσε ότι πολλοί Δήμοι δεν κάναν κρατήσεις υπέρ μουτουπουή, να το πούμε στα ελληνικά, επί κάποιων αποδοχών των δημοτικών υπαλλήλων, βασιζόμενοι στο γεγονός ότι το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων δεν έχει κάποια σχέση με την αυτοδιοίκηση, δεν την αφορούσε. Στηριζόμενο το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων σε μια πράξη του Ελεκτικού Συνεδρίου που είχε πει ότι και οι υπάλληλοι των Δήμων οφείλουν να εφίσταται παρακράτηση υπέρ του μουτουπουή επί κάποιων αποδοχών, βγήκε το Μετοχικό Ταμείο. Διαπίστωσε ότι πολλοί Δήμοι δεν κάνανε αυτή την παρακράτηση και ζήτησε τα μη αποδοθέντα, τα μη παρακρατηθέντα και μη αποδοθέντα από τους Δήμους. Και το ίδιο το Ελεκτικό Συνέδριο είπε πώς που. Ο Δήμος που δεν έκανε την παρακράτηση καθίσταται ο ίδιος υπόχρεος
να αποδώσει τα χρήματα. Δεν υπάρχει λοιπόν έλλειμμα, δεν υπάρχει καταλογισμός. Άρα σας έπιασα αδιάβαστος, σε μία τουλάχιστον περίπτωση. Στον πίνακα 3 υπάρχουν περιπτώσεις που είναι παραβάσεις, αλλά δεν θεωρήθηκαν ελλείμματα. Και εντός παρενθέσεως μνημονεύω την πράξη του δευτέρου τμήματος του Ελεκτικού Συνεδρίου που κατέληξε σε αυτό το συμπέρασμα. Εγώ διάβαζα την απόφαση και έπεφτα από έκπληξη σε έκπληξη. Δηλαδή, ο φορέας, ο ελεγχόμενος, δεν έκανε τίποτα σωστά, με λίγα λόγια. Δεν έκανε τίποτα σωστά και έγκαιρα. Η πρώτη περίπτωση. Παρέλειψε να επισυνάψει το ένταλμα συμφωνητικό για μια σύμβαση, μια προμήθεια, άνω των 2.500 ευρώ. Για την οποία σύμβαση είναι υποχρεωτικό να έχουμε γραπτό συμφωνητικό. Θεωρήθηκε παράβαση, βεβαίως. Καταλογιστέα, όχι. Δεύτερο, πολλαπλές παραλήψεις, καταχωρήσεις στοιχείων στο ΚΙΜΔΙΣ. Υπάρχουν ακόμα και τώρα φορείς που αν πεις ΚΙΜΔΙΣ δεν ξέρουν τι σημαίνει. ΚΙΜΔΙΣ, τι είναι αυτό. Δεν κάναν λοιπόν καταχωρήσεις στο ΚΙΜΔΙΣ. Θεωρήθηκε παράληψη, φυσικά. Παράβαση. Όχι καταλογιστέα όμως. Παραλήψεις στη διάβια ή καθυστερημένες αναρτήσεις στη διάβια. Ούτε αυτό. Στις παραλήψεις ανάρτησης στη διάβια περιλαμβάνεται και παράληψη ανάρτησης ενταλμάτων. Δεν τα ανέβαζαν στη διάβια και τα εξοφλούσαν έτσι. Έλλειψη πρωτοκόλλου παραλαβής υπηρεσιών. Ούτε αυτό. Με την εξής διαφορά όμως. Όταν λείπει το πρωτόκολλο παραλαβής και δημιουργούνται αμφιβολίες αν παραλήφθηκε ή όχι το αντικείμενο της σύμβασης, τότε υπάρχει θέμα καταλογισμού. Εάν όμως δεν υπάρχει αμφιβολία ότι όντως εκτελέστηκε η σύμβαση, παραλήφθηκε το αντικείμενο της σύμβασης, απλά δεν συνετάγει το πρωτόκολλο, αυτό δεν συνιστά έλλειμμα. Καθυστερημένη ανάρτηση της απόφασης ανάληψης υποχρέωσης μετά την έκδοση του χρηματικού εντάλματος. Αυτοί δηλαδή πήγαν ανάποδα. Πρώτα κάνανε καθάριση, ενταλματοποίηση και μετά βγάζουν και την απόφαση ανάληψη υποχρέωσης. Και ο νόμος, άμα το διαβάσετε, είναι αυστηρός, σου δημιουργεί την αίσθηση ότι ο νομοθέτης έχει βγάλει το δάχτυλο από το κείμενο και το κουνάει. Ότι προ πάσης ενέργειας πρέπει να βγάλεις την απόφαση ανάληψη υποχρέωσης. Γιατί αν δεν το κάνεις, είναι παράνομο. Είναι παράβαση. Αλλά δεν είναι καταλογιστέα. Και τελευταίο είναι αυτό που σας είπα και πριν, ότι δεν επισυνάφθηκαν στο ένταλμα αποδεικτικά φορολογικής και ασφαλιστικής ενημερότητας. Λοιπόν, στον πίνακα 4 έχει περιπτώσεις που συνιστούν ή δεν συνιστούν παραβάσεις. Καταλογιστές. Έτσι. Δεν αρκεί να είναι κάποια παράβαση για να καταλογιστεί. Και στην τελευταία στήλη μνημονεύω την πράξη του Ελεκτικού Συνεδρίου που εξέφερε την αντίστοιχη κρίση. Είπαμε ότι οι πληρωμές χωρίς χρηματικό ένταλμα είναι σίγουρος καταλογισμός. Να σας πω, επειδή όταν έγινε η παρουσίαση δεν υπήρχε ο πίνακας 4, τώρα απλά θα τον ακούσετε και θα φροντίσουμε εμείς να αναρτηθεί, ούτως ώστε να τον πάρετε όλοι όσοι θέλετε. Λοιπόν, θα τις εκφωνήσω. Και ευχαριστούμε. Θα τις εκφωνήσω. Αυτός είναι ένας λόγος να μην περιπλανάτε το βλέμμα σας γύρω από μένα, αλλά σε μένα. Λοιπόν, είπαμε, πληρωμές χωρίς χρηματικό ένταλμα, διαρροπάλου, απαγορεύεται, είναι καταλογισμός. Δαπάνες φιλοξενίας χωρίς προηγούμενες αποφάσεις του αρμοδίου οργάνου. Δηλαδή, κάναμε τη δαπάνη και βγάλαμε απόφαση μετά, καθυστερημένα. Δεν καταλογίζεται.
μετακινήσεις ερετών εκτός έδρας χωρίς προηγούμενες αποφάσεις του αρμοδίου οργάνου, της Δημοτικής Επιτροπής δηλαδή. Εκδόθηκαν μετά τη μετακίνηση. Δεν καταλογίστηκαν. Τοποθέτηση προϊσταμένων χωρίς επιλογή από το Υπηρεσιακό Συμβούλιο. Αυτή η περίπτωση αφορά έναν φορέα δημοσίου δικαίου, στον οποίο οι προϊστάμενοι επελέγησαν από το Διοικητικό Συμβούλιο του φορέα και τοποθετήθηκαν από αυτό. Και τι πήγε στο Ελεκτικό Συνέδριο? Πήγε καταλογισμός που έγινε από τον οικείο επίτροπο σε βάρος του εκαθαριστή και του εντολέα της πληρωμής για το επίδομα θέσης. Είπε κακώς το κατέβαλες σε ανθρώπους που δεν επελέγησαν νόμιμα. Και το Ελεκτικό Συνέδριο θεώρησε ότι ναι μεν, κακώς το Διοικητικό Συμβούλιο επέλεξε προϊσταμένους χωρίς να τηρηθεί η νόμιμη διαδικασία, αλλά δεν είναι καταλογιστέως ο εκαθαριστής, ο εντολέας και ο ταμείας. Γιατί όλοι αυτοί βασίζονται σε μια απόφαση του αρμοδίου οργάνου. Η άλλη περίπτωση, εκδρομές δημοτών, προμήθεια διαφημιστικών καπέλων. Διαφημιστικά καπέλα ο Δήμος, δεν το είχα ξαναδεί αυτό. Προμήθεια ευχετήρων καρτών, για τις οποίες είπαμε. Δεν είναι νόμιμες οι δαπάνες αυτές. Δεν είναι όμως και καταλογιστές. Γιατί όλοι οι εμπλεκόμενοι μετά την έκδοση της απόφασης, ας πούμε για τη διαφήμιση, πήρε απόφαση το συλλογικό όργανο, η Δημοτική Επιτροπή στη συγκεκριμένη περίπτωση. Και μετά οι υπάλληλοι εκλήθησαν να εφαρμόζουν αυτή την απόφαση. Και την εφάρμοσαν. Έχουν ευθύνη? Δεν έχουν ευθύνη. Πότε θα είχαν ευθύνη? Θα είχαν ευθύνη αν έπαιρνε απόφαση για μια δαπάνη ένα όργανο για δαπάνη η οποία είναι προδήλως εκτός των αρμοδιοτήτων του οργάνου. Και τέτοιες περιπτώσεις είναι σπάνιες. Δηλαδή να πάρει απόφαση ένα όργανο, να πάρει απόφαση παραδείγματος χάρη ο Δήμαρχος για αρμοδιότητα που ανήκει στο Δημοτικό Συμβούλιο ή στη Δημοτική Επιτροπή. Και αυτή η αστοχία να είναι προφανής, όχι να είναι αποτέλεσμα έρευνας και ερμηνείας. Παρακαλώ. Ναι. Όχι βέβαια, γιατί ο ΠΟΗ υπογράφει την ανάληψη και αναλαμβάνει την ευθύνη ως προς την νομιμότητα της δαπάνης, όχι ως προς το όργανο που θα πάρει τη σχετική απόφαση. Στην ανάληψη κρίνεται η νομιμότητα. Με βάση πράξη Ελεκτικού Συνεδρίου μπορεί να έχει κριθεί ότι δεν είναι νόμιμη. Αν είναι μη νόμιμη δαπάνη, γιατί δεν προβλέπεται από τον νόμο, ας πούμε τώρα η προμήθεια διαφημιστικών καπέλων. Αν πάει απόφαση ανάληψης στον ΠΟΗ, ναι, υποχρεώται να αρνηθεί. Διότι η δαπάνη αυτή δεν είναι νόμιμη. Ναι, αλλά γνωρίζουμε όλοι ότι σε ό,τι αφορά δημόσιες σχέσεις και πολιτιστικές εκδηλώσεις, δεν υπάρχει καθορισμένο νομοθετικό πλαίσιο, ένας συγκεκριμένος νόμος, ο οποίος να λέει ποιες είναι επιλέξιμες, ποιες είναι επιλέξιμες, ποιες είναι νόμιμες, δεν είναι νόμιμες. Οπότε, γενικότερα τώρα οι περιφέρειες και οι ΠΟΗ και οι ΚΔΟΗ πρέπει να βασιστούμε στην εμπειρία που μπορεί να είχαμε όταν γινόταν ο πολιτικός έλεγχος από τα εντελόμενα ή σε πράξεις Ελεκτικού Συνεδρίου που μπορεί να έχουν έρθει ή στην κοινή λόγη και στην εμπειρία που είπατε. Στην εμπειρία, ναι. Ας πούμε τώρα τα διαφημιστικά καπέλα, πώς συνδέονται με τις λειτουργικές ανάγκες του Δήμου. Αν υπάρχει απόφαση εξειδίκευσης που να λέει ότι για κάποιες δράσεις μέσα σε όλες τις δαπάνες θα είναι και αυτό. Εξαρτάται. Μέσα σε όλες τις δράσεις είναι και τα καπέλα, ας πούμε. Αυτό, αν δεν θα κριθεί στην ανάληψη, όταν θα πάει το τεκμηριωμένο αίτημα στον ΠΟΗ, δεν θα λέει τι αφορά αυτή η δαπάνη. Αν θα λέει και διαφημιστικά καπέλα, πρέπει να αρνηθεί ο ΠΟΗ. Αφού δεν είναι... Εγώ φαντάζομαι ότι η απάντηση στη συγκεκριμένη ερώτηση έχει να κάνει σχέση με το κατά πόσον ο ΚΔΟΗ
ή ο ΠΟΗ μπορεί να τεκμηριώσει με βάση κάποια πράξη ελεκτικού συνεδρίου τη μη νόμιμη δαπάνη για να αρνηθεί την ανάληψη? Διαφορετικά πρέπει να τη βγάλει. Ο ΠΟΗ, όταν θεωρεί μια δαπάνη μη νόμιμη, δεν χρειάζεται να τη συνοδεύει και από μια πράξη, γιατί δεν υπάρχουν για όλες τις δαπάνες πράξεις του ελεκτικού συνεδρίου. Κάποιος Δήμος... Γίνεται να μην μιλάτε μεταξύ σας, γιατί δεν ακούγεται ούτε ο εισηγητής, ούτε αυτός που ρωτάει. Ναι, έδινε επιδόματα σε πολύδικμους. Όχι μέσω του ΟΠΚ, ο ίδιος ο Δήμος. Είναι μια δαπάνη μη νόμιμη. Αν πάει λοιπόν η απόφαση ανάληψης στον ΠΟΗ, δεν υποχρεούται να αρνηθεί τη δαπάνη χορήγησης πολυτεχνικών επιδομάτων, χωρίς να υπάρχει πράξη. Πώς θα το τεκμηριώσει τη μη νόμιμη, αφού δεν υπάρχει νόμος? Μα η τεκμηρίωση είναι ότι η δαπάνη αυτή δεν προβλέπεται από τον νόμο, ούτε εξυπηρετεί λειτουργικές ανάγκες του Δήμου. Πρώτον. Από ποιον νόμο? Γιατί διαφορετικά θα βαλώνουμε με τους αρετούς. Δεν προβλέπεται από την νομοθεσία, από κανένα νόμο. Δεν προβλέπεται από κανένα νόμο. Θα ψάξει ο ΠΟΗ να βρει από ποιο νόμο απαγορεύεται. Κοιτάξτε, ούτε από κάποιο νόμο προβλέπεται ότι πρέπει να τρώμε. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν είναι νόμιμο να τρώμε. Λάθος. Από κανένα νόμο δεν προβλέπεται ότι ο Δήμος αγοράζει απορριμματοφόρα για να μαζέψει τα σκουπίδια. Αλλά άμα δεν έχει απορριμματοφόρα, δεν μπορεί να μαζέψει τα σκουπίδια. Είναι ευνόητο. Δεν προβλέπονται όλες οι δαπάνες ευθέως από τον νόμο. Δεν γίνεται. Προβλέπονται έμεσα. Είναι λειτουργικές, με την έννοια ότι χωρίς αυτές δεν μπορεί να γίνει δουλειά. Μισό λεπτάκι, γιατί δόθηκε το μικρόφωνο. Δεν δουλεύει το Δεν ακούει το μικρόφωνο, ανοίξτε το. Ας πάμε σε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα. Λέμε ότι απαγορεύεται να αγοράσει διαφημιστικά καπέλα. Απαγορεύεται. Δεν υπάρχει μία αθλητική... νομοθεσία που λέει απαγορεύεται. Ναι, με μη νόμιμη. Κάνει μία αθλητική διοργάνωση ο Δήμος και τρέχουν τα παιδάκια και ζαλίζουν Άλλο, τον αυτό ήλιο. είναι δαπάνη... Το ελεγκτικό όμως λέει δεν είναι απαραίτητο για την επιτυχία της διοργάνωσης, η προμήθεια καπέλων. Η κοινή λογική λέει είναι γιατί θα μου άμα γίνεται το Δεκέμβριο, μπορεί να μην είναι. Άμα γίνεται τον Ιούλιο, είναι. Το ελεγκτικό συνέδριο στο παρελθόν είχε ασχοληθεί και με τις στολές των πολιτιστικών συλλόγων, οι οποίοι κάνανε ένα χορό. Πολιτιστικό σύλλογο τάδε. Και φορούσαν παραδοσιακές στολές για να κάνουν το χορό. Και αυτή την δαπάνη την πλήρωσε ο Δήμος. Και είπε το ελεγκτικό συνέδριο, αφού η στολή αυτή είναι απαραίτητη για να αποκτήσει το συγκεκριμένο χαρακτήρα η εκδήλωση, καλώς έγινε. Άρα κατά περίπτωση. Άρα, εγώ μιλάω για διαφημιστικά καπέλα, όχι για καπέλα τα οποία χορηγούνται στους συμμετέχοντες σε μια εκδήλωση. Δεν είναι Άρα, όταν είναι για μια τέτοια εκδήλωση, όταν είναι... Πάλι αποφασίσατε να το λύσετε μεταξύ σας. Όταν είναι εκδήλωση. Όταν είναι για μια αθλητική διοργάνωση και θα το φοράνε οι συμμετέχοντες ή οι εθελοντές. Είναι στοιχείο της εκδήλωσης. Είναι στοιχείο. Θεωρείται λειτουργικό. Φυσικά. Το λειτουργικό λοιπόν δεν έχει να κάνει με αυτό που κάπου διάβασα, δεν είναι απαραίτητο για την επιτυχία της εκδήλωσης. Κοίταξε. Αυτά όλα είναι αόριστες έννοιες. Ακριβώς. Ας πούμε, παλαιότερα, το ελεγκτικό συνέδριο όταν έκρινε με αυστηρότητα τις δαπάνες δεξιώσεων, ας πούμε, έμπαινε και μέσα στο μενού να δει τι έφαγαν οι συνδετημόνες. Και το ποιοι ήταν είναι απαραίτητο. Ποιο είναι απαραίτητο. Και έλεγε, ας πούμε, για να κρίνει τότε που χρησιμοποίησε την ορολογία προσήκον ύψος, που τώρα δεν υπάρχει πλέον η έννοια αυτή, δεν χρησιμοποιείται. Προσήκον ύψος, λοιπόν. Ας πούμε, τι έφαγαν. Έφαγαν κεφτεδάκια, σαλάτα, πλατό τυριών. Εγώ πρώτη φορά βλέπα εκεί τη λέξη πλατό, δεν ήξερα, πλατό τυριών και κάτι ακόμα. Δηλαδή, σύνολο κατά άτομο 50 ευρώ, παράδειγμα λέω τώρα έτσι. Και το ελεγκτικό συνέδριο πει, εγώ το 50 ευρώ τα θεωρώ πολλά, θεωρώ ότι προσήκον ύψος είναι μέχρι τα 20 ευρώ. Λοιπόν, αυτά δεν υπάρχουν πλέον. Δεν υπάρχουν δηλαδή κρίσεις περί νομιμότητας ή μη νομιμότητας με βάση το προσήκον ύψους, γιατί το προσήκον ύψους είναι
παντελώς αόριστη έννοια και υποκειμενική. Λοιπόν, όταν ο Δήμος διοργανώνει μια εκδήλωση και δίνει στους συμμετέχοντες καπέλα ή δίνει μετάλλια μετά, στο τέλος, ή δίνει νερά για να πιούν. Όλα αυτά είναι στοιχεία της εκδήλωσης. Δεν μπορεί να πει κάποιος ότι δεν είναι απαραίτητο, γιατί το δεν είναι απαραίτητο για σένα δεν είναι απαραίτητο. Δεν σημαίνει ότι αντικειμενικά δεν είναι. Πάντως, σας το λέω με τα βεβαιότητες ότι τέτοιου είδους δαπάνες δεν καταλογίζονται στον αιώνα τον άπαδα. Ποτέ. Θοδόρο, να πω κάτι. Δεν καταλογίζονται. Τώρα. Να πω κάτι πάνω σε αυτό που λέγαμε. Εγώ πιστεύω, επειδή όταν έκανα ταμεία το 2004 με 2005, είχα ασχοληθεί πάρα πολύ με αυτό το θέμα. Άλλη είναι η ερώτησή μου, αλλά θα πω κάτι πάνω σε αυτό, ίσως βοηθήσω. Είχα πάρει όλα τα βιβλία από τους συγγραφείς. Δεν σας βλέπουμε. Πού είστε? Εδώ. Okay. Είχα αγοράσει ό,τι βιβλίο κυκλοφορούσε στο εμπόριο πάνω σε αυτό το θέμα. Δεν υπήρχε όντως νομοθεσία, αλλά τι είχα καταλάβει. Αυτός που κάνει το σκεπτικό και τη μελέτη πρέπει να κάνει τέτοιους ελιγμούς και να αποδείξει κάθε τι που θα χρησιμοποιηθεί σε μια πολιτιστική και είναι όντως απαραίτητο. Παράδειγμα, αυτό που είπατε για τα καπέλα. Όταν είναι παιδάκια και έχει ήλιο, δεν θα τα απορρίψει κανένας, αν είναι χειμώνας. Μετέπειτα, το γεύμα. Αν το γεύμα είναι κάπως συνεχιζόμενες ώρες και είναι πολύ κουραστικό κάποιος να επισκεφθεί, να πάρει ένα νερό ή κάτι. Δηλαδή, όλα κρίνονται για τα πολιτιστικά, αυτό που κατάλαβα εγώ, πάνω στον τρόπο που θα συνταχθεί η μελέτη. Αν η μελέτη αποδεικνύει τη χρησιμότητα και η γλώσσα ελληνική είναι τέλεια για να μπορείς να αποδείξεις και να ελιχθείς. Λοιπόν, εκεί νομίζω καλύπτονται όλα. Η ερώτησή μου είναι κάποια άλλη. Έχουμε κούλουμα. Γίνονται όλα κανονικά. Η ανάληψη δαπάνης, τα πάντα, όλα τέλεια. Και τον Αύγουστο έρχεται το δελτίο αποστολής και το τιμολόγιο. Και γίνεται το ένταλμα. Εκεί τι κάνουμε? Εννοείται ότι έρχεται καθυστερημένα? Ναι, εκδίδεται δελτίο αποστολής για τον Απρίλιο, τον Αύγουστο και το τιμολόγιο. Ναι, και πού είναι το πρόβλημα? Ο ταμείας πληρώνει κανονικά. Φυσικά. Το πρόβλημα δεν αντιλαμβάνω. Η καθυστέρηση. Συγγνώμη, παρέλαβα τα προϊόντα που είναι τρόφιμα τον Απρίλιο. Και το τιμολόγιο δελτίο ήρθε τον Αύγουστο και δεν είναι πρόβλημα. Η παραλαβή πώς έγινε, με τι διακίνηση, με τι παραστατικό διακινήθηκαν? Αγάπη μου, έχει γίνει. Το δελτίο αποστολής. Δηλαδή το δελτίο αποστολής και αυτό ήρθε τον Αύγουστο. Ναι. Άρα εκείνος το διακίνησε μη νόμιμα. Ωραία, αυτό λέω. Ο ταμείας πώς συμπεριφέρεται σε αυτό? Ο ταμείας που έχει ευθύνη εδώ? Ρωτάω, δεν αυτό είναι η ευθύνη του επιχειρηματία. Και της ΔΟΗ να ελέγξει τον επιχειρηματία. Ναι, ο ταμείας πληρώνει και δεν έχει καμία ευθύνη. Καμία απολύτως. Ωραία. Καμία απολύτως. Παρακαλώ. Μικρόφωνο στον κύριο στο βάθος. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Χαστάς Δημήτρης και είμαι ο Διευθυντής Οικονομικών Υπηρεσιών του Δήμου Πειραιά. Μάλιστα. Εμείς κάθε χρόνο έχουμε επαναλαμβανόμενες εκδηλώσεις. Χαρακτηριστικά σας αναφέρω Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, Θεοφάνεια, ημέρες θάλασσας. Αυτές οι δαπάνες για αυτές τις εκδηλώσεις συναθρίζονται? Δηλαδή θα πρέπει να προκηρυχθεί ένας ενιαίος... Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Όχι έτσι. Όχι βέβαια. Είναι και οι εκδηλώσεις αυτές είναι αυτοτελείς. Άρα λοιπόν οι εκδηλώσεις κρίνονται ως αυτοτελείς. Κάθε μία ξεχωριστά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ναι. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Υπάρχουν. Πολλά χέρια. Με τη σειρά. Πρώτα στην κυρία εδώ μπροστά. Τους πίσω τους τιμωρούμε από ό,τι καταλάβατε. Καλημέρα. Θα ήθελα λίγο να ρωτήσω κάτι. Επειδή είδα στις περιπτώσεις που δεν θεωρείται έλλειμμα σε σχέση με αναρτήσεις στο Κιμδής, ήθελα λίγο να ρωτήσω κάτι, δεν ξέρω αν επίπτει σε αυτή την περίπτωση. Σε περίπτωση σύμβασης, που η απόφαση ανάθεσης έγινε τροποποίηση μέσα στον χρόνο που έπρεπε να γίνει, απλά η απόφαση της τροποποίησης δεν αναρτήθηκε στο Κιμδής, υπογράφτηκε η σύμβαση, αναρτήθηκε η σύμβαση και η απόφαση της ανάθεσης αναρτήθηκε κατόπιν εορτής. Και έρχεται η ώρα της πληρωμής. Αυτή τη στιγμή η Ταμειακή Υπηρεσία αρνείται. Θεωρεί ότι είναι άκυρη η σύμβαση. Κακώς αρνείται. Διότι η καθυστερημένη καταχώρηση ή η παράληψη καταχώρηση στο Κιμδής είναι μεν λάθος, προφανώς, αλλά δεν έρει την νομιμότητα της δαπάνης. Σε καμία περίπτωση.
Η διάταξη νόμου αναφέρει ότι αν δεν τηρηθούν αυτά τα βήματα είναι άκυρη σύμβαση. Και για τη διάβια ο νόμος αναφέρει ότι αν δεν το αναρτήσει η διάβια, δεν υπάρχει πράξη. Βέβαια η ανάρτηση έγινε, απλά έγινε κατόπιν. Δηλαδή δεν τηρήθηκε η σειρά που έπρεπε να γίνει. Και εγώ υπερακοντίζω και λέω ότι ακόμα και να παραλήφθηκε, δεν έρεται η νομιμότητα της δαπάνης. Και έπειτα, ο ρόλος του Ταμεία στην πληρωμή των δαπανών τα τελευταία χρόνια με την ισχύουσα νομοθεσία έχει περιοριστεί στον απολύτως εξωτερικό τυπικό έλεγχο. Απολύτως. Δηλαδή, έχω έγκυρο τίτλο πληρωμής. Δηλαδή, έχω ένταλμα υπογεγραμμένο, υπάρχει πίστοση στον κωδικό, επισυνάπτονται τα δικαιολογητικά. Τέλος πάντων, και αυτό είναι σχετικό, γιατί δεν υπάρχει καμιά κανονιστική πράξη ή έστω οδηγία που να λέει για κάθε δαπάνη ποια δικαιολογητικά απαιτούνται. Τα δικαιολογητικά που επισυνάπτουν στο χρηματικό ένταλμα, τα λιγότερα μεν προκύπτουν από τον νόμο, τα περισσότερα όμως προκύπτουν από την πρωτοβουλία του καθενός, από τη σκέψη του καθενός. Είναι δηλαδή ασαφή. Δεν έχει ευθύνη ο Ταμείας για τίποτα άλλο, ούτε για το αν η δαπάνη είναι νόμιμη, ούτε αν η δαπάνη συνιστά κατάτμιση, ούτε αν οι υπολογισμοί ή οι συμβατικές τιμές με τις οποίες τιμολογεί ο ανάδοχος είναι οι σωστές, ούτε αν η μισθωτική κατάσταση έχει τις σωστές κρατήσεις, τις ασφαλιστικές κτλ. Δεν είναι δουλειά του Ταμείου αυτό. Ποιανού δουλειά είναι? Της εκαθάρισης. Να προσδιορίσει και τις κρατήσεις και τις ασφαλιστικές εισφορές. Είναι δουλειά του ΠΟΗ να ελέγξει την νομιμότητα της δαπάνης κατά την ανάληψη και είναι δουλειά της εκαθάρισης να ελέγξει αν τηρήθηκε η νόμιμη διαδικασία. Αλλά ωστόσο, εάν η εκαθάριση δεν διαπιστώσει μια παράβαση νόμου και φτάσει το ένταλμα να εξοφληθεί, ούτε ο καθαριστής ευθύνεται εάν στηρίζεται είτε σε πράξεις, διοικητικές πράξεις που προηγήθηκαν, αποφάσεις δηλαδή υπάρχουν ή συλλογικού οργάνου, ή αν στηρίζεται σε βεβαίωση ή έγγραφο άλλης υπηρεσίας. Ας πούμε ένα παράδειγμα. Πάει μια σύμβαση, υπογεγραμμένη μια σύμβαση έργου στην εκαθάριση για να καταβληθεί η αμοιβή. Ο εκαθαριστής δεν υποχρεούται να ερευνήσει τα βήματα πριν από τη σύναψη της σύμβασης για να διαπιστώσει εάν τηρήθηκε η νόμιμη διαδικασία. Του φτάνει ότι έχει μια σύμβαση. Τέλος. Και πολύ περισσότερο βέβαια του Ταμεία. Του φτάνει. Υπήρξε περίπτωση που μια σύμβαση διαρκείας, ας πούμε προμήθεια τροφίμων, υλοποιείται σταδιακά. Και διαπιστώνει ο Ταμείας ότι ο ανάδοχος τιμολογεί με τιμές διαφορετικές αυτών που περιείχε η προσφορά του. Υποχρεούται ο Ταμείας να αρνηθεί την εξόφληση του εντάλματος? Όχι. Γιατί? Δεν ευθύνεται. Ποιος ευθύνεται? Ο εκαθαριστής. Σε μια προηγούμενη συνάντηση με ρώτησαν ποιος είναι υπεύθυνος να παρακολουθεί την πρόοδο υλοποίησης μιας σύμβασης, έτσι ώστε να είμαστε βέβαιοι ότι τιμολογούνται σωστά οι ποσότητες, ότι παραδίδονται οι σωστές ποσότητες, ότι δεν είχαμε υπέρβαση του συμβατικού χρόνου, δηλαδή δεν έλεξε η σύμβαση και ο ανάδοχος συνεχίζει να μας φέρνει. Δεν είναι δουλειά της εκαθάρισης. Είναι δουλειά της εκαθάρισης αυτό, να το κάνει. Είναι δουλειά της εκαθάρισης. Ποιος? Ο ΠΟΗ δεν είναι ο καθαριστής. Δεν είναι καθαριστής ο ΠΟΗ. Σημασία έχει να μην έχει ευθύνη κανείς. Εμένα αυτό με ενδιαφέρει. Εγώ είμαι αιρετή, είμαι αντιδήμαρχος οικονομικών. Εμένα με ενδιαφέρει κανένας από τους υπαλλήλους να μην έχει πρόβλημα. Ναι. Ούτε ο Ταμείας, ούτε ο ΠΟΗ, ούτε αυτός που κάνει το δεν έχουν. Σε ποιο δήμο είστε? Πηλαίας Χορτιάτη. Στις περισσότερες περιπτώσεις δεν έχουν. Ωστόσο, τα πάντα τάσκιαζε η φοβέρα και τα πλάκουν η σκλαβιά. Λόγω του ότι δημιουργήθηκε
άλλη κουλτούρα επί σειρά ετών, είναι δύσκολο αυτή η νοοτροπία να αποβληθεί. Και οι υπάλληλοι φοβούνται για τα πάντα και εξετάζουν τα πάντα, χωρίς να είναι υποχρεωμένοι να το κάνουν. Δεν το ξέρουν. Πολλοί, μάλιστα, όταν τους το λέω, θυμώνουν κιόλας. Θυμώνουν. Ας πούμε, υπήρχε περίπτωση, την έχω αναφέρει και άλλη φορά, μιας υπαλλήλου του Δήμου, στον οποίο ο Δήμο, αδέσποτα σκυλιά, πραγματικά σκυλιά, έτσι, όχι, κατασπάραξαν πρόβατα ενός ανθρώπου. Και πήγε αυτός ο άνθρωπος και ζήτησε αποζημίωση από το Δήμο, θεωρώντας ότι ο Δήμος, αφού είναι υπεύθυνος για τα δέσποτα, είναι υπεύθυνος και για τη ζημιά που υπέστη. Πήγε ο αντιδήμαρχος επιτόπου στην εγκατάσταση του ετούντος, εισηγήθηκε την ικανοποίηση του αιτήματός του, ο δικηγόρος του Δήμου γνωμοδότησε θετικά υπέρ της καταβολής της αποζημίωσης στο πλαίσιο εξώδικου συμβιβασμού και η Δημοτική Επιτροπή ενέκρινε στο πλαίσιο εξώδικου συμβιβασμού την καταβολή ενός ποσού στον παθόντα. Και η εκαθάριση του Δήμου πήρε αυτά τα δικαιολογητικά, τα οποία ήταν αρκετά για να εκαθαρίσει τη δαπάνη και να πληρώσει. Δεν τις έφταναν όμως, τις εκαθάρισε αυτά τα δικαιολογητικά και άρχισε να ψάχνει, έφτασε μέχρι την κτηνιατρική υπηρεσία της περιφέρειας, από την οποία πληροφορήθηκε ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος δεν είχε τα ζώα του εγγεγραμμένα στο μητρό της περιφέρειας. Και είπε ότι δεν πληρώνω. Όταν την είπα ότι πρέπει να πληρώσεις, θύμωσε. Θύμωσε. Γιατί θεωρούσε ότι κλονίζεται η βάση της αξίωσης του ετούντος. Ακόμα και έτσι όμως να είναι, αυτή τη στιγμή υπάρχει γνωμοδότηση του δικηγόρου και υπάρχει απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής, τελεία και παύλα. Δεν χωράει τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Πρέπει να πληρώσει. Είναι υποχρεωμένη να πληρώσει. Σε μια άλλη περίπτωση, αμφισβήτησε την νομιμότητα ο ταμείας. Έπεσε ένα δέντρο σε θεομηνία, σε ένα σταθμιμένο αυτοκίνητο και προκάλεσε ζημιές. Ακολουθήθηκε η ίδια οδός, αίτηση του ετούντος, γνωμοδότηση του δικηγόρου, απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής. Πήγε η εκαθάριση το ενταλματοποίησε, πήγε στο ταμείο και ο ταμείας είπε δεν πληρώνω. Γιατί? Γιατί δεν φταίει ο Δήμος ότι έπεσε το δέντρο. Το δέντρο, όπως βεβαιώνει η υπηρεσία Πρασίνου, ήταν υγιές, δεν είχε κανένα πρόβλημα. Επικράτησαν όμως στην περιοχή αφύσικες καταστάσεις, εξαιρετικές καταστάσεις, θεομηνία, όπως αποδεικνύεται από δελτίο της Μετεωρολογικής Υπηρεσίας, και κατά συνέπεια το δέντρο έπεσε χωρίς να ευθύνεται ο Δήμος. Και έκανε άρνηση ο ταμείας. Και πήγε στον Επίτροπο, ο Επίτροπος συμφώνησε με τον ταμεία και καταλόγησε τον Δήμαρχο που έδωσε εντολή να εξοφληθεί το ένταλμα. Και πήγε στο τμήμα, η υπόθεση, και το τμήμα ακύρωσε πανηγυρικά τον καταλογισμό, γιατί αποφάνθηκε ότι ο ταμείας δεν είχε κανένα δικαίωμα, προσέξτε, να αμφισβητήσει την νομιμότητα της δαπάνης. Δεν είχε δικαίωμα. Λοιπόν, να ενημερώσω ότι ήδη το γεύμα ξεκίνησε. Εμείς θα παραμείνουμε εδώ πέρα, αν έχετε ερωτήσεις, για λίγο ακόμη. Όσοι θέλετε μπορείτε να πάτε να φάτε. Υπάρχει ερώτηση? Παρακαλώ. Ναι, στην κυρία το μικρόφωνο. Μία ερώτηση ήθελα να κάνω, γιατί δεν μου είναι ξεκάθαρο. Η εκαθάριση... Αν θέλετε λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο να ακούγεστε. Η εκαθάριση οφείλει να ελέγξει μια διαγωνιστική διαδικασία αν έχει γίνει ορθά ή όχι? Όταν λέμε να ελέγξει, τι εννοείται? Εννοούμε αν έχει τηρηθεί η διαδικασία από την αρχή μέχρι το τέλος, με τις αναρτήσεις, με τα πάντα όλα σωστά, όπως λέει η νομοθεσία. Έχει πράξη κατακύρωσης? Έχει πράξη. Έχει πράξη κατακύρωσης. Τελείωσε. Μάλιστα. Αφού έχει πράξη κατακύρωσης.
Λοιπόν, η κυρία που έχει το μικρόφωνο και μετά να πάμε δίπλα. Είμαι ο Τσούργενης ο Λάμπος, ο Γενικός Διευθυντής Εσωτερικής Λειτουργίας και ταυτόχρονα 8η από την Περιφέρεια. Σας παρακαλώ, μην μιλάτε. Και ταυτόχρονα ο 8η της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Με όλο το σεβασμό δεν είναι έτσι. Πώς? Με όλο το σεβασμό δεν είναι έτσι. Καταρχήν, οι αρμοδιότητες του 8η και του ΠΟΗ εκπορεύονται από τον Υπουργό Εξωτερικών κατευθείαν στον 8η, χωρίς να έχει ιεραρχική σχέση για τα συγκεκριμένα πράγματα από την αιρετή διοίκηση. Που σημαίνει ότι ο 8η όταν θα πρέπει να ελέγξει τη δαπάνη, ή ο ΠΟΗ, θα πρέπει να ελέγξει και όταν έγινε σωστή διαγωνιστική διαδικασία. Η πράξη η κατοχύρωση που μπορεί να γίνει από την αρμόδια Περιφερειακή Επιτροπή, μπορεί να έχει γίνει εσφαλμένα. Και λοιπόν, ο αρμόδιος ο οποίος θα ελέγξει για να ταλματοποιήσει τη δαπάνη είναι ο ΠΟΗ. Και γενικότερα λοιπόν, αυτοί που θα ταλματοποιήσουν. Ναι. Δεν μπορούμε να πούμε ότι επειδή εσφαλμένα η Περιφερειακή Επιτροπή αποφάσισε λάθος, εμείς θα τον ταλματοποιήσουμε. Άρα λοιπόν, θα πρέπει να αρνηθούμε την ταλματοποίηση. Να γίνει ο ΠΟΗ ένα είδος εποπτεύουσας αρχής εντός του Δήμου. Έτσι. Είναι εκ του νόμου. Όχι, κάνετε λάθος. Συγγνώμη, Είναι υπάλληλος. Υποχρεούται να εκαθαρίζει τη δαπάνη. Όχι, δεν είναι έτσι. Ο νόμος έχει δώσει τις αρμοδιότητες από τον Υπουργό, τις αρμοδιότητες της ΔΙΕ, εντάξει, τις έχει πάρει από τη ΔΙΕ και τις έχει δώσει στον ΠΟΗ, ωραία, κατευθείαν ο Υπουργός. Δεν είναι αρμοδιότητες οι οποίες εκπορεύονται από τον Δήμαρχο ή από τον Περιφερειάρχη προκειμένου να υπάγεται σε αυτούς. Η αρμοδιότητά του είναι να ελέγχει αυτούς σε ό,τι αφορά την νομιμότητα και την κανονικότητα της δαπάνης και μέχρι εκεί. Τι αλλάζει πάνω σε αυτό? Η απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής είναι εκτελεστή και υποχρεώνει τους πάντες σε εφαρμογή. Όπως και η απόφαση. Όχι, δεν είναι έτσι. Η απόφαση της Περιφερειακής Επιτροπής. Μου λέτε, δεν είναι έτσι. Μπορεί να έχει λάθη. Λέτε, δεν είναι έτσι. Σε έναν άνθρωπο, ο οποίος ασχολείται από τη δεκαετία του 80. Έχει διαβάσει κάπου δεκάδες χιλιάδες αποφάσεις του Ελεκτικού Συνεδρίου και του λέτε, δεν είναι έτσι. Συγγνώμη, έχετε δίκιο. Λοιπόν, είναι έτσι. Όπως τα λέω είναι. Τώρα, επειδή δεν μπορείτε να απαλλαγείτε από την κουλτούρα των προηγούμενων χρόνων, όπου οι υπάλληλοι ελέγχαν τα πάντα και ήταν υποχρεωμένοι να σταματάνε τις δαπάνες για οποιοδήποτε ελάττωμα διαπίστωναν. Δεν είναι έτσι. Δεν το χρειάζεται κανείς. Άρα λοιπόν είχα δίκιο που είπα ότι κάποιοι θυμώνουν, ρε παιδί μου. Τι να κάνουμε τώρα. Όταν είναι ταμείας και αναλαμβάνει πρώτη φορά και δεν έχει σεμινάρια πάρει, ξαφνικά τον βάζουν στη θέση, γιατί εγώ αυτό έπαθα. Διορίστηκα και τον επόμενο μήνα, δόκιμος υπάλληλος, με έβαλαν ταμεία να παραλάβω από την εφορία. Και πέρασα 7 χρόνια τραγικά. Λοιπόν, παρακολούθησα σεμινάριο από τον πρόεδρο των Επιτρόπων, ο οποίος τότε έλεγε όλοι υπεύθυνοι. Τότε. Ναι, ο νόμος άλλαξε. Και τώρα θέλω να καταλάβω, είμαι σε άλλο τμήμα, θέλω να καταλάβω πώς δηλαδή να απλοποιήσουμε και τη δημόσια λογιστική τότε. Για ποιο λόγο δηλαδή να υπάρχουν τόσα τμήματα, τόσοι υπάλληλοι να κάνουν τόση δουλειά, να περνάνε από 100, τεχνική υπηρεσία, μελέτες, το άλλο, και να μην τελικά έχει ευθύνη κανένας. Άρα τελικά, μήπως τελικά εννοείται, που εγώ δεν το αντιλαμβάνομαι, ότι αυτά μπορούν να συμβούν, δεν καταλογίζονται, αλλά να συμβούν από λάθος για κάποιες φορές, ενώ αν συμβαίνουν συνεχόμενα η υπηρεσία θα έχει σοβαρό θέμα. Μήπως αυτό εννοείται? Όχι, δεν εννοώ αυτό. Τότε γιατί δεν υπάρχει εκαθάριση? Γιατί με το τιμολόγιο να εκτελούνται όλα. Υπάρχουν διαδικασίες οι οποίες πρέπει να τηρούνται. Το γεγονός ότι κάποιες διαδικασίες παραβιάζονται δεν σημαίνει. Παραβιάζονται από λάθος. Δεν σημαίνει ότι πρέπει κάποιοι να καταλογιστούν. Δηλαδή αυτή η αντίληψη ότι το λάθος πρέπει να πληρώνεται. Όχι, βέβαια, εννοείται. Στο σεμινάριο προχθές όμως μας είπατε ότι αν μια απόφαση έχει μη νομίμως πάρθει από το Δημοτικό Συμβούλιο, από τη Δημοτική Επιτροπή, οφείλουμε, αν το αναγνωρίσουμε, να μην την εκτελέσουμε. Έτσι δεν μας είπατε? Αν θυμάμαι καλά. Εγώ. Ναι, στο σεμινάριο, φυσικά. Εγώ είπα τέτοιο πράγμα. Της νομοτέλειας. Ναι, ότι αν αυτή είναι η απόφαση, την ελέγχουμε και η νομιμότητά της δεν έχει πάρθει με βάση τις διατάξεις του νόμου,
Δηλαδή, αν ο νόμος προβλέπει το Α και αυτή η απόφαση πάρθηκε με βάση το Β, οφείλουμε να μην την εκτελέσουμε. Είμαστε υποχρεωμένοι. Μισό λεπτό. Αυτό μας είπατε. Όχι. Δεν καταλάβατε καλά. Απλά αν την εκτελέσουμε θα μας καταλογιστεί. Αυτό μας είπατε. Γιατί και εγώ 20 χρόνια στην εκαθάριση. Ποτέ δεν είπατε. Από τότε που διοριστικά εκαθάριση. Μάλλον δεν καταλάβατε. Αν πάση περιπτώσει. Λίγο δύσκολο. Να το πούμε ξανά. Ναι. Να το πάμε ξανά, ρε παιδιά. Καταρχήν, ο κανόνας είναι ότι οι αποφάσεις των οργάνων, οι διοικητικές πράξεις, είναι εφαρμοστές, είναι υποχρεωτικές. Όταν η απόφαση αφορά μη νόμιμη δαπάνη, αλλά αυτό δεν έγινε αντιληπτό στην ανάληψη της υποχρέωσης. Ωραία. Άρα λοιπόν, στην εκαθάριση, ας πούμε ένα παράδειγμα, ότι γίνεται προσφυγή σε διαδικασία διαπραγμάτευσης για λόγους κατεπήγοντος, χωρίς να είναι κατεπήγοντες οι λόγοι. Ωραία. Ωραία. Εσείς λέτε ότι αν διαπιστώνει η εκαθάριση ότι η απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής δεν τεκμηριώνει το κατεπήγον, οφείλετε να μην προχωρήσετε στην εκαθάριση. Δεν συμφωνώ. Γιατί το κατεπήγον το αξιολογεί το όργανο που έχει την αρμοδιότητα. Φυσικά. Γιατί δεσμεύεστε από την απόφαση. Όταν λέμε νόμιμα... Όχι. Εκεί, μισό λεπτό, ρε παιδιά. Άλλο εξετάζω τη τεκμηρίωση του κατεπήγοντος και άλλο έχω τροποποιήσει και άλλο έχω τροποποιήσει σύμβασης αφού έχει λήξει η σύμβαση. Μισό λεπτό. Ναι, αλλά όλα παραβάσεις είναι. Τώρα στο παράδειγμα που μου είπατε, αν έχετε τροποποιήσει μια σύμβαση η οποία έχει εκπνεύσει, δεν υπάρχει τροποποίηση, δεν εκτελείται, εννοείται. Ζωηρή ήταν σήμερα. Όχι, είμαστε μια χαρά, εντάξει, πρέπει να είμαστε ζωηροί. Δεν χρειάζεται τόση ένταση. Αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, να τις κάνουμε. Στον κύριο, το μικρόφωνο, παρακαλώ. Κάτι πάρα πολύ απλό. Στο προμηθειών υπάρχει καταλογισμός και αν υπάρχει, σε ποιες περιπτώσεις μπορεί να υπάρξει δώρος ή βαριά αμέλεια. Όταν παίρνεις μια απόφαση ανάληψης, είσαι υποχρεωμένος να κάνεις διαγωνισμό, είτε απευθείας ανάθεση, είτε δουσουά, είτε διεθνή διαγωνισμό, οτιδήποτε. Ναι. Μπορώ εγώ να κρίνω, ακόμα και να βγάζει μάτι είναι παράνομη αυτή η απόφαση ανάληψης υποχρέωσης. Μπορώ να μην κάνω το διαγωνισμό ή την απευθείας ανάθεση. Το γραφείο προμηθειών. Το γραφείο προμηθειών, με ρωτήσατε. Τι με προμηθειών, ναι, προμηθειών. Καμιά σχέση. Τι δουλειά έχει το γραφείο προμηθειών. Θέλω να πω, υπάρχει καταλογισμός προμηθειών. Όχι, βέβαια, ποτέ. Δηλαδή, ό,τι και να μας φέρει, είμαστε υποχρεωμένοι να εσείς εκπληρώνετε τη διαδικασία, δεν συμμετέχετε στην έκδοση πράξεων. Ρε παιδιά, και λοιπόν, εγώ την κάνω 35. Για να μην πω περισσότερα. Λοιπόν, κυρία Αντιδήμαρχε, όλα τάσκαζε η φοβέρα και τα πλάκουν σκλαβιά. Βλέπετε πώς λειτουργούν οι υπάλληλοι. Φοβούνται. Το φοβούνται δεν σημαίνει ότι φοβούνται όλοι. Άλλαξε το πράγμα. Άλλαξε από το 21 και μετά, άλλαξε το σκηνικό. Εμείς θα μείνουμε γατζωμένοι στο τι γινόταν πριν. Να ρωτήσω λίγο κάτι, για να καταλάβω. Δηλαδή, έχουμε τον εκαθαριστή, στον οποίο δεν θα καταλογιστεί. Έχει πάρει απόφαση η Δημοτική Επιτροπή και έχει πει, έστω ότι βασίστηκε σε λάθος διάταξη. Ο ΠΟΗ έχει την ευθύνη πριν την απόφαση ανάληψης υποχρεώσης. Δηλαδή, ο εκαθαριστής δεν έχει, αλλά ο ΠΟΗ που ενέκρινε τελικά έχει ευθύνη. Σε κάποιο στάδιο κάποιος δεν θα πρέπει να παρατηρήσει ότι αυτό το πράγμα δεν είναι νόμιμο. Η Δημοτική Επιτροπή την πήρε την απόφαση. Μάλιστα. Δεν θα βγάλουμε απόφαση ανάληψης υποχρέωσης. Θα βγάλουμε. Έχει ο ΠΟΗ ευθύνη. Έχει προηγηθεί ανάληψη. Η ανάληψη έχει προηγηθεί. Ποιος έχει ευθύνη, ρωτάω. Υπάρχει κάπου ευθύνη αν η Δημοτική Επιτροπή πάρει λάθος απόφαση. Η ανάληψη προηγείται. Σωστά. Σωστά.
στην ανάληψη κρίνεται η νομιμότητα της δαπάνης. Δηλαδή, αν η δαπάνη αυτή μπορεί ή όχι να γίνει, με την έννοια του αν προβλέπεται από τον νόμο. Ωραία. Εάν και ο ΠΟΗ διαπιστώσει ότι η δαπάνη δεν προβλέπεται από τον νόμο, ας πούμε προνοιακά επιδόματα, δεν είναι δουλειά του Δήμου να τα δει. Πρέπει να αρνηθεί. Εάν δεν αρνηθεί και προχωρήσει η ανάληψη και συνέχεια. Έχουμε τη Δημοτική Επιτροπή που πάρει απόφαση θετική. Παίρνει απόφαση στο συλλογικό όργανο και χορηγεί. Και ο εκαθαριστής εκαθαρίζει, ανεξάρτητα. Ο εκαθαριστής εκαθαρίζει. Να ρωτήσω. Φυσικά. Καταρχήν, η έννοια της κατάτμισης, καταρχήν να σας πω ότι καταλογισμός δαπάνης για σύμβαση η οποία κατατμήθηκε, χωρίς η κατάτμιση να βγάζει μάτι, δηλαδή, αν βγάζει μάτι και μια σύμβαση ενιαία την κομματιάσαμε σκοπίμως για να μπορούμε να την αναθέσουμε απευθείας, αν συνέβη τέτοιο πράγμα, που δεν ξέρω αν συμβαίνει στην πράξη τέτοιο πράγμα, σκοπίμως. Αν δεν βγάζει μάτι, όχι ρε παιδιά. Τα βγάζεις εκτός. Λέμε τώρα, αν έχει ευθύνη κάποιος. Όχι, δεν έχει ευθύνη. Φυσικά. Παρατήρηση κάντε ρε παιδιά. Μισό λεπτό. Μα τόση ώρα διαφωνούμε, να παρέμβω κι εγώ λίγο. Ρε παιδιά, τόση ώρα διαφωνούμε για κάτι το οποίο επί της ουσίας συμφωνούμε. Προφανώς και έχεις δικαίωμα να παρέμβεις και να σταματήσεις επειδή διαπίστωσες ότι κάτι δεν γίνεται σωστά. Το θέμα είναι αν είσαι υποχρεωμένη και αν μετά από αυτό θα έρθει καταλογισμός. Οπότε ο κύριος Θεοδόρου απαντάει ότι δεν είστε υποχρεωμένοι και δεν θα έρθει καταλογισμός. Εντάξει, και εσείς λέτε και τι να κάνω. Βεβαίως και θα το κάνετε. Σωστά κάνετε τη δουλειά σας. Αλλά δεν έχετε την υποχρέωση ούτε και φοβάστε κάποιο καταλογισμό. Αυτό λέει ο κύριος Θεοδόρου. Επομένως, επί της ουσίας συμφωνούμε. Να ρωτήσω λίγο για την νομιμότητα μιας δαπάνης. Πρόσφατα ήρθαν στους Δήμους τα νομικά πρόσωπα και ένα από αυτά εδώ τα καπί μας. Και ερωτηθήκαμε αν είναι νόμιμη η δαπάνη μιας δεξίωσης, να την πω, κοπής πίτας των μελών των ηλικιωμένων, με την προϋπόθεση ότι θα μισθωθεί αίθουσα, θα έχουμε ζωντανή ορχήστρα και τι άλλο, και το catering. 10.000 μέλη έχουμε, γι' αυτό και τουλάχιστον στους χώρους που δεν ξέρω πώς γινόταν μέχρι τώρα. Τώρα όμως που ήρθα στους Δήμους, ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών ζήτησε αν μπορούμε να κάνουμε αυτή τη δαπάνη νόμιμα. Μάλιστα. Μπορούμε? Ναι. Μπορεί. Είναι στις λειτουργικές δαπάνες. Πώς δικαιολογείται αυτό? Είναι μια εκδήλωση η οποία αφορά προστατευόμενη ομάδα, δηλαδή την τρίτη ηλικία, όχι ότι εμείς ανήκουμε εκεί. Εμείς δεν ανήκουμε εκεί ακόμα. Ναι. Εμείς έχουμε πολύ και να φτάσουμε εκεί. Ναι. Λοιπόν, και είναι μια εκδήλωση η οποία προσφέρει ψυχαγωγία, προσφέρει κοινωνική δράση, προσφέρει περιβάλλον εξοικείωσης στην προστατευόμενη αυτή ομάδα. Κοπή πίθας. Έτσι. Φυσικά. Το Γενικό Λογιστήριο τι δουλειά έχει με αυτό? Εν πάση περιπτώσει, ναι, φυσικά χωράει άλλη άποψη. Φυσικά. Είναι υποκειμενικό. Ναι, γιατί αυτό καταλάβαμε, ότι είναι υποκειμενικό, προσήκον μέτρο και αρχή... Προσήκον μέτρο δεν υπάρχει πλέον. Προσήκον μέτρο δεν υπάρχει. Μου λέτε ότι έχετε 10.000 μέλη. Έτσι δεν είναι? Ναι, τόσα έχουμε. Έτσι μας είπανε, τόσα έχουμε. Μάλιστα. 10.000 μέλη. Γίνεται μια εκδήλωση. Και το ύψος της δαπάνης είναι 10.000 ευρώ. Όχι. Θέλουνε, σας είπα... Σε ποιο Δήμο είστε, για ποιο Δήμο μιλάμε? Δήμο Νεάπολης Σκιών, Θεσσαλονίκη. Η δαπάνη, πόσο ύψος είναι η δαπάνη? Στοιχεία οικονομικά δεν ξέρω αυτή τη στιγμή. Γιατί εμείς όταν ερωτηθήκαμε είπαμε ότι δεν μπορούμε να την υλοποιήσουμε. Εγώ θεωρώ ότι η δαπάνη αυτή είναι νόμιμη. 120.000 λέει από το πρώην νομικό πρόσωπο. 100?
20.000. Για μια εκδήλωση. Ναι. Όχι. Όχι.